Αγαπητοί φίλοι και φίλες, συντρόφισσες και σύντροφοι, συναγωνιστές και συναγωνίστριες, ο ξεσηκωμός στο Πολυτεχνείο το Νοέμβρη του 1973 αποτελεί ένα ιστορικό γεγονός, ορόσημο της λαϊκής πάλης σε μια από τις δύσκολες περιόδους της νεότερης ιστορίας του λαϊκού μας κινήματος. Σαν τέτοιο ορόσημο μπορεί να σηματοδοτήσει τη συνείδηση του λαού και της νεολαίας, την αντίσταση και την ανυποταγή. Ένας λαϊκός ξεσηκωμός, τα όρια του οποίου δεν χωρούν στα στενά πλαίσια της αστικής δημοκρατίας, που μπορεί να αλλάζει το μανδύα της κοινοβουλευτικής κυβέρνησης αυτής της άδριας κοινωνίας με φασιστικά καθεστώτα και χούντες, δηλαδή της δικτατορίας των μονοπωλίων, αλλά με τον ίδιο πάντα σκοπό. Την εξουσία πάνω στην εργατική τάξη και στο λαό για τη διαιώνιση της εκμετάλλευσης. Ο ξεσηκωμός το Νοέμβρη του 1973 στο Πολυτεχνείο είχε ποιοτικά διαφορετικό περιεχόμενο, πολύ παραπάνω από τη διεκδίκηση μιας τυπικής μορφής αστικής ελευθερίας και δημοκρατίας, όσο κι αν αυτές ήταν τότε στραγγαλισμένες. Στη μνήμη μπορεί να ηχεί ακόμη το σύνθημα «Ψωμί, παιδί, ελευθερία», που κι αυτό επίσης σε κάθε εποχή έχει το δικό του συμβολισμό και το δικό του πολιτικό περιεχόμενο. Αλλά ο ξεσηκωμός δεν ήταν μόνο αυτό ή μόνο γι' αυτό. Μαζί με το σύνθημα «Ψωμί, παιδί, ελευθερία» προβλήθηκαν και τα συνθήματα «Κάτω η Χούντα, έξω η ΗΠΑ και το ΝΑΤΟ». Επομένως το μήνυμα ήταν καθαρά πολιτικό, ανατρεπτικό, αντιαμερικάνικο, αντιπεριαλιστικό, όσο βεβαίως μπορούσε τότε αυτό να γίνεται ξεκάθαρο, συγκεκριμένο και κυρίως πολιτικά ορατό από την άποψη της ρεαλιστικότητας και της πραγματοποίησης. Ο ξεσηκωμός του Πολυτεχνείου δεν ήταν μόνο φοιτητικός ξεσηκωμός, όπως προβάλλουν οι απολογητές του συστήματος. Στο φοιτητικό κίνημα που ήταν συλλογικά οργανωμένο, δρούσαν συγκεκριμένες πολιτικές δυνάμεις και μάλιστα με διαφορετικές και τότε προσεγγίσεις ως προς το σκοπό της αντιδικτατορικής πάλης. Αλλά υπάρχει ένα χαρακτηριστικό που επίσης αποτελεί ποιοτικό στοιχείο και από το οποίο βγαίνει πείρα και για το σήμερα. Στο ξεσηκωμό του Πολυτεχνείου εκφράστηκε η σύνδεση του φοιτητικού κινήματος με το εργατικό κίνημα, που έπαιξε σημαντικό ρόλο στον ίδιο το ξεσηκωμό, όπως και στην επίδρασή του στις μετέπειτα εξελίξεις. Ο ξεσηκωμός του Νοέμβρη του 1973, η κατάληψη της νομικής που προηγήθηκε, συνολικά η αντιδικτατορική πάλη κατά της στρατιωτικής δικτατορίας, συνεχίζουν να εμπνέουν όσους δεν βολεύονται στη βαρβαρότητα που φέρουν στο λαό και την νεολαία, η πολιτική και η εξουσία που υπηρετεί τα μονοπόλια, η Ευρωπαϊκή Ένωση, τα κόμματά τους. Προσφέρουν διδάγματα για την αξία της οργανωμένης πάλης του λαού και της νεολαίας και ενός ισχυρού ΚΚΕ ως προϋποθέσεις που ενισχύουν την αντοχή, την αποτελεσματικότητα και την προοπτική των λαϊκών αγώνων. Ποιοι και γιατί επέβαλαν τη στρατιωτική δικτατορία? Η διακυβέρνηση της χώρας την 21η Απριλίου 1967 πέρασε από τα αστικά κόμματα σε τμήματα δυνάμεων του στρατού. Το πραξικόπημα έγινε στο όνομα του υποτιθέμενου κομμουνιστικού κινδύνου. Αποδείχθηκε για μια ακόμη φορά πως ο αντικομμουνισμός είναι πάντοτε προπονητός συνολικότερων αντιλαϊκών σχεδίων. Έχει στο στόχαστρο συνολικά το λαό, τη νεολαία, το κίνημα. Οι λόγοι που επέβαλαν τη δικτατορία ήταν η εξυπηρέτηση των εσωτερικών αναγκών του συστήματος, καθώς υπήρχαν αντιθέσεις ανάμεσα σε αστικά κόμματα και το παλάτι, που υπήρχε ακόμα και ήταν μέρος του αστικού πολιτικού συστήματος, αλλά και για να στηριχθούν οι επιδιώξεις του αμερικανονατοϊκού υπεριαλισμού στην περιοχή. Η εξουσία δεν άλλαξε χέρια. Την κρατούσαν οι καπιταλιστές, τα μονοπόλια. Αυτό που άλλαξε ήταν η μορφή άσκησής της. Η δικτατορία ήταν ένα καθεστώς τρόμου, με εξορίες, βασανιστήρια, φυλακές, που υπεράσπιζε την εξουσία των μονοπωλίων. Το κεφάλαιο, τα μονοπόλια βγήκαν ενισχυμένα από τη χουντική διακυβέρνηση. Ο δικτάτορος Παπαδόπουλος είχε πει για παράδειγμα στους εφοπλιστές: «Ελθέτε προς το εμάς και πέστε μας τι θέλετε. Εκ προημίου σας βεβαιώ ότι η κυβέρνηση θα σας το δώσει». Τα κέρδη των κεφαλαιοκρατών εκτινάχθηκαν, ενώ εντάθηκε η εκμετάλλευση της εργατικής τάξης. Τσακίστηκε το εργατικό κίνημα με το βούρδουλα της καταστολής. Αυτό το καθεστώς υμνούν σήμερα οι ναζί εγκληματίες της Χρυσής Αυγής, που είχε στα όπα-όπα το μεγάλο κεφάλαιο και τα κέρδη του και στο γύψο το λαό, της νεολαία, τις ανάγκες και τους αγώνες της. Ένα επιχείρημα των σημερινών θειασωτών της Χούντας, δηλαδή της Χρυσής Αυγής, είναι ότι οι Χουντικοί πέθαναν στη Ψάθα ή ότι η Χούντα αντιμετώπισε τη φαυλοκρατία και τη διαφθορά του πολιτικού συστήματος.
Στην πραγματικότητα, στα χρόνια της δικτατορίας έγινε ένα πραγματικό πάρτι υπεξαίρεσης χρημάτων, ρουσφετιών και σκανδάλων. Το τάμα του έθνους. Για την κατασκευή του ναού μαζεύτηκαν περίπου 450 εκατομμύρια δραχμές, με πολλά από αυτά τα χρήματα να προέρχονται από υποχρεωτικές εισφορές εντός εισαγωγικών των δημοσίων υπαλλήλων. Μετά τη Χούντα, στο ταμείο βρέθηκαν περίπου 47 εκατομμύρια. Πάνω από 400 εκατομμύρια δραχμές είχαν κάνει φτερά. Στο Δήμο της Αθήνας επίσης τα σκάνδαλα της Χούντας ξεπέρασαν το 1 δισεκατομμύριο δραχμές. Το πρώτο διάστημα μετά την επιβολή της δικτατορίας, όταν κυριαρχούσε ακόμα ο φόβος και η τοπάθεια, καθοριστική σημασία για το σπάσιμο αυτού του κλίματος, για να πάρει κουράγιο ο λαός, είχε ανταλάντευτη στάση των κομμουνιστών απέναντι στους ανακριτές, τους δεσμοφύλακες, τους βασανιστές. Τα θεμέλια της ανασύνταξης του κινήματος μπαίνουν το 1968. Το ΚΚΕ ανασυγκροτεί τις παράνομες οργανώσεις του, ξεκαθαρίσει τις γραμμές του από τους οπορτουνιστές που θέλουν να το διαλύσουν. Ξεκινά το Μάρτι η κυκλοφορία του παράνομου ριζοσπάστη. Λίγους μήνες μετά, το Σεπτέμβριο, ιδρύεται η ΚΝΕ. Η απόφαση αυτή σκορπίζει ενθουσιασμό, δίνει κουράγιο στο λαό. Ταυτόχρονα ξεκινά και η έκδοση του παράνομου οδηγητή. Με πρωτοβουλία του ΚΚΕ και της ΚΝΕ, και καθώς αναπτύσσονται οι οργανώσεις τους, ιδρύονται αντιδικτατορικές οργανώσεις. Το Πανελλήνιο Αντιδικτατορικό Μέτωπο, ήδη από το Μάη του 1967, το ΠΑΜ Νέων, η Ενιαία Συνδικαλιστική Αντιδικτατορική Κίνηση, η ΕΣΑΚ, τον Απρίλιο του 1968, η Αντιδικτατορική Φοιτητική Ένωση Ελλάδας, η ΑΝΤΙΕΦΕ και η Μαθητική Οργάνωση Δημοκρατικής Νεολαίας Ελλάδας, η ΜΟΔΝΕ. Σε πρώτη φάση ο αγώνας είχε διάφορες μορφές. Διαβήματα, υπομνήματα, διακίνηση του παράνομου τύπου, προπαγανδιστική δουλειά με πέταγμα τρίκ, αναγραφή συνθημάτων και μετάδοση ηχογραφημένων μηνυμάτων, κινητοποιήσεις με οικογένειες κρατουμένων κατά των βασανιστήριων. Στα τέλη του 1971 και καθώς εξελίσσεται η διεθνής καπιταλιστική οικονομική κρίση, η λεγόμενη πετρελαϊκή, ο αντιδικτατορικός αγώνας αρχίζει να σημειώνει άνοδο. Ιδιαίτερα το 1973 υπάρχουν σοβαρές αντιδράσεις από την εργατική τάξη. Στην πρώτη γραμμή μπαίνουν διεκδικήσεις για τα μεροκάματα, τα ωράρια, τις συνδικαλιστικές ελευθερίες. Οργανώνονται απεργίες στους τυπογράφους της Αθήνας, στους αλλιεργάτες της Καβάλας, τους τεχνικούς της Ολυμπιακής, στη ΔΕΗ και αλλού. Κινητοποιήσεις οργανώνονται από τους φοιτητές σπουδαστές που είχαν περισσότερες δυνατότητες ή μη νόμιμης δράσης. Διάφορες κινητοποιήσεις σε άλλες σχολές της Αθήνας, της Πάτρας, της Θεσσαλονίκης. Αγωνιστικές κινητοποιήσεις οργανώνονται και από τους αγρότες. Γίνονται συλλαλητήρια εναντίον των απολωτριώσεων γης που εφαρμόζουν για την εξυπηρέτηση των μονοπωλίων. Παράλληλα, πραγματοποιούνται και εκδηλώσεις με καθαρά πολιτικό αντιδικτατορικό χαρακτήρα. Τέτοιες μέρες κινητοποίησης του λαού ήταν η 28η Οκτώβρη του 1972, η επέτειος του πραξικοπήματος στις 21 Απρίλη του 1973, η Πρωτομαγιά του 1973, η νυχτερινή διαδήλωση μετά το σχηματισμό της κυβέρνησης Μαρκεζίνη. Η ανάπτυξη του αντιδικτατορικού αγώνα βέβαια δεν προέκυψε μόνο από το ανέβασμα των μορφών πάλης, αλλά και με την όξυνση της ιδεολογικοπολιτικής διαπάλης. Είχε μεγάλη σημασία για να προχωρήσει το κίνημα μπροστά, να ιτηθούν οι απόψεις που ήθελαν συμβιβασμό με τη Χούντα στη λογική του μικρότερου κακού, του ρεαλισμού, της υποταγής. Βασικός φορέας αυτών των απόψεων ήταν ένας από τους προγόνους του σημερινού ΣΥΡΙΖΑ, το λεγόμενο κουκουέ εσωτερικού. Μέσα από αυτή τη διαδρομή φτάνουμε στο Νοέμβρη του 1973 και στη κατάληψη του Πολυτεχνείου, που δεν ήρθε σαν ξέσπασμα, σαν κεραυνός σε νεθρία, αλλά ήταν το επιστέγασμα και η αποκορύφωση όλης της προηγούμενης αγωνιστικής πορείας του λαού και της νεολαίας. Το απόγευμα της Τετάρτης, 14 Νοέμβρη, ξεκινάει η κατάληψη του Πολυτεχνείου. Φτιάχνεται ο πρώτος ραδιοφωνικός πομπός, αρκετός κόσμος μαζεύεται γύρω από το Πολυτεχνείο στο βράδυ. Την επόμενη μέρα η κομματική οργάνωση Αθήνας του ΚΚΕ καλεί τους εργαζόμενους και τους νέους να κατέβουν μαζικά στο Πολυτεχνείο. Διάφορες κινητοποιήσεις σε άλλες σχολές της Αθήνας, της Πάτρας, της Θεσσαλονίκης. Αγωνιστικές κινητοποιήσεις οργανώνονται και από τους αγρότες. Γίνονται συλλαλητήρια εναντίον των απολωτριώσεων γης που εφαρμόζουν για την εξυπηρέτηση των μονοπωλίων. Παράλληλα πραγματοποιούνται και εκδηλώσεις με καθαρά πολιτικό αντιδικτατορικό χαρακτήρα. Τέτοιες μέρες κινητοποίησης του λαού ήταν η 28η Οκτώβρη του 1972, η επέτειος του πραξικοπήματος στις 21 Απρίλη του 1973, η Πρωτομαγιά του 1973, η νυχτερινή διαδήλωση μετά το σχηματισμό της κυβέρνησης Μαρκεζίνη. Η ανάπτυξη του αντιδικτατορικού αγώνα βέβαια δεν προέκυψε μόνο από το ανέβασμα των μορφών πάλης, αλλά και με την όξυνση της ιδεολογικοπολιτικής διαπάλης.
είχε μεγάλη σημασία για να προχωρήσει το κίνημα μπροστά, να ιτηθούν οι απόψεις που ήθελαν συμβιβασμό με τη Χούντα στη λογική του μικρότερου κακού, του ρεαλισμού, της υποταγής. Βασικός φορέας αυτών των απόψεων ήταν ένας από τους προγόνους του σημερινού ΣΥΡΙΖΑ, το λεγόμενο ΚΚΕ εσωτερικού. Μέσα από αυτή τη διαδρομή φτάνουμε στο Νοέμβρη του 1973 και στην κατάληψη του Πολυτεχνείου, που δεν ήρθε σαν ξέσπασμα, σαν κεραυνό σε νεθρία, αλλά ήταν το επιστέγασμα και η αποκορύφωση όλης της προηγούμενης αγωνιστικής πορείας του λαού και της νεολαίας. Το απόγευμα της Τετάρτης 14 Νοέμβρη ξεκινάει η κατάληψη του Πολυτεχνείου. Φτιάχνεται ο πρώτος ραδιοφωνικός πομπός, αρκετός κόσμος μαζεύεται γύρω από το Πολυτεχνείο στο βράδυ. Την επόμενη μέρα η κομματική οργάνωση Αθήνας του ΚΚΕ καλεί τους εργαζόμενους και τους νέους να κατέβουν μαζικά στο Πολυτεχνείο. Η κατάληψη του Πολυτεχνείου, καθώς ενώνεται με το εργατικό λαϊκό κίνημα, αποκτά χαρακτήρα παλαϊκού ξεσηκωμού. Δίπλα στο σύνθημα «Ψωμί, παιδεία, ελευθερία» δυνάμωσαν και τα έξω ΗΠΑ, έξω τον ΝΑΤΟ και κάτω η Χούντα. Το μήνυμα ήταν πολιτικό, ανατρεπτικό, αντιπεριαλιστικό. Ο ρόλος του ΚΚΕ και της ΚΝΕ, παρά τις ελλείψεις που παρουσιάστηκαν, ήταν σημαντικός και πολλές φορές καθοριστικός. Η 16η Νοέμβρη ήταν η μέρα κορύφωσης της εξέγερσης. Οι φοιτητές της Θεσσαλονίκης και της Πάτρας προχωρούν και αυτοί σε καταλήψεις. Στην Αθήνα χιλιάδες λαού κατεβαίνουν με πυκνά και μεγάλα μπλοκ στο Πολυτεχνείο. Οι οικοδόμοι και οι ιδιωτικοί υπάλληλοι έχουν τα μαχητικότερα μπλοκ. Περίπου 150.000 λαού είναι στους δρόμους. Η αστυνομία χτυπάει το λαό χωρίς να μπορεί να διαλύσει τις διαδηλώσεις. Αργά το απόγευμα πέφτουν οι πρώτοι νεκροί. Ξημερώματα της 17ης Νοέμβρη τα τάξη κυκλώνουν το Πολυτεχνείο. Στις 3 το πρωί ένα από τα τάγκς πέφτει πάνω στη πύλη του Πολυτεχνείου. Η θυσία δεν πήγε χαμένη. Άνοιγε ο δρόμος για την κατάρρευση της δικτατορίας. Χιλιάδες νέοι και νέες από το παράδειγμα του Πολυτεχνείου διαπαιδαγωγήθηκαν με τα ιδανικά του αγώνα, της οργανωμένης απειθαρχίας και ανυπακοής. Τον Ιούλιο του 1974, κάτω και από το βάρος της κρίσης στην Κύπρο, αλλά και λόγω των αναγκών του ίδιου του συστήματος, το καθεστώς κατέρευσε. Όλοι οι 7χρονοι αντιδικτατορικοί πάλι του λαού μας, ο ξεσηκωμός του Πολυτεχνείου, απέδειξαν πως κανένας αντιδραστικός μηχανισμός, όσο κι αν εμφανίζεται παντοδύναμος και αιώνιος, δεν γλιτώνει από τις αντιθέσεις του. Δεν μπορεί να αναμετρηθεί με την υπεροχή του οργανωμένου εργατικού λαϊκού κινήματος. Η μορφή άσκησης της εξουσίας το 1974 άλλαξε. Η εξουσία όμως παρέμεινε στα χέρια των εφοπλιστών, των βιομήχανων, των τραπεζιτών, των μεγαλοεπιχειρηματιών. Όσες κυβερνήσεις αναδείχθηκαν από τότε μέχρι και σήμερα, αυτούς υπηρετούν. Οι καπιταλιστές γνωρίζουν τη δύναμη του λαού, έχουν το φόβο του. Γι' αυτό διαχρονικά εναλλάσσουν, μεταμφιέζουν τις μορφές διαχείρισης της εξουσίας τους. Έτσι αξιοποιούν διάφορες εναλλακτικές λύσεις και σχήματα, είτε χώρια είτε μαζί, την τρομοκρατία και την καταστολή με το καρότο και τις αυταπάτες. Οι εκμεταλλευτές δεν διστάζουν να αξιοποιούν φασιστικές οργανώσεις τους, όπως τη Χρυσή Αυγή. Δικό τους γέννημα είναι οι εγκληματίες ναζιστές της Χρυσής Αυγής. Πότε τους μαζεύουν και πότε τους αμολάνε, κατά πώς τους βολεύει. Πότε τους θέλουν αγανακτισμένους και πότε σοβαρούς. Αξιοποιούν ενέργειες που είτε είναι είτε λειτουργούν προβοκατόρικα για να μεθοδεύουν σχεδιασμούς. Ο ξεσηκωμός του Νοέμβρη του 1973, η κατάληψη της νομικής που προηγήθηκε, συνολικά οι αντιδικτατορικοί πάλι κατά της δικτατορίας, συνεχίζουν να εμπνέουν όσους δεν βολεύονται στη βαρβαρότητα που φέρνουν στο λαό. Το Πολυτεχνείο δεν ήτανε γιορτή, ήτανε εξέγερση και πάλι ταξική. Το Πολυτεχνείο δεν ήτανε γιορτή, ήτανε εξέγερση και πάλι ταξική. Συνεχίζουν να εμπνέουν όσους δεν βολεύονται με τη βαρβαρότητα που φέρνουν στο λαό και την νεολαία η πολιτική και η εξουσία που υπηρετεί τα μονοπόλια, η Ευρωπαϊκή Ένωση, τα κόμματά τους. Προσφέρουν διδάγματα για την αξία της οργανωμένης πάλης του λαού και της νεολαίας και ενός ισχυρού ΚΚΕ ως προϋποθέσεις που ενισχύουν την αντοχή, την αποτελεσματικότητα και την προοπτική των λαϊκών αγώνων. Μας θυμίζουν τους σφιχτούς δεσμούς της Χούντας με το αστικό πολιτικό σύστημα. Ότι η Χούντα ήταν μια μορφή εξουσίας του κεφαλαίου. Ότι ο φασισμός είναι γέννημα του καπιταλιστικού συστήματος και θρέφεται από αυτό. Ότι ο αντικομμουνισμός ήταν η επίσημη ιδεολογία όχι μόνο της στρατιωτικής δικτατορίας, αλλά και του κράτους και των αστικών κομμάτων που έστρωσαν τον δρόμο για την επιβολή της. Τις ευθύνες των αστικών κομμάτων για την επιβολή του χουντικού πραξικοπήματος του 1967. Τις ευθύνες των δυνάμεων, όπως οι οπορτουνιστικές, που εμποδίζουν την αυτοτελή οργάνωση και πάλι του εργατικού λαϊκού κινήματος ενάντια σε οποιαδήποτε μορφή καπιταλιστικής εξουσίας.
Τα χρόνια που ακολούθησαν από την αποκατάσταση του αστικού κοινοβουλευτισμού τον Ιούλιο του 1974 έως σήμερα φανέρωσαν ότι η εργατική τάξη και τα άλλα λαϊκά στρώματα, η νεολαία που πλήττονται όχι μόνο από ρυθμισμένες μορφές της εξουσίας του κεφαλαίου, αλλά και από την αντεργατική, αντιλαϊκή πολιτική κάθε αστικής διακυβέρνησης. Το ιστορικό δίδαγμα για το λαό είναι ότι πρέπει να υπερασπίζεται τα δικά του δικαιώματα ανεξάρτητα από τις αστικές επιδιώξεις και αντιθέσεις. Να οργανώνει την πάλη του με στόχο την κατάκτηση της δικής του εξουσίας, της εργατικής λαϊκής εξουσίας. 40 χρόνια μετά το 1973, το ΚΚΕ συνεχίζει τον αγώνα για να βγουν δυναμικά στο προσκήνιο ο λαός και η νεολαία, να οικοδομήσουν ένα γερό λαϊκό κίνημα με αντικαπιταλιστική αντιμονοπωλιακή γραμμή για να απαλλαγούν από τη φτώχεια, την καταπίεση και τα δεσμά της κρίσης. Με το ΚΚΕ δυνατό στήριγμα του λαού, με την αυτοθυσία των κομμουνιστών, την προσφορά και την πρωτοπόρα δράση, όπως πάντα στην ιστορία του λαϊκού κινήματος, ανοίξει ο δρόμος για τη χειραφέτηση του λαού. Αυτές είναι προϋποθέσεις για να σπάσει η μυρολατρεία που καλλιεργεί το σύστημα, να μπολιαστεί με πείρα η οργάνωση του λαού για να νικήσει. Σήμερα, παρά τις δυσκολίες που έφεραν οι ανατροπές, ο σοσιαλισμός είναι επίκαιρος και αναγκαίος όσο ποτέ άλλοτε. Το φανερώνουν οι αντιφάσεις του καπιταλισμού. Ο σοσιαλισμός είναι η μόνη απάντηση στις κρίσεις, στους πολέμους, στη βαρβαρότητα του καπιταλισμού που βιώνουν ο ελληνικός λαός και η νεολαία.